Χρήστος ο Τσιγουρής στο Η Εφημερίδα, που λέει ότι τα πράγματα έγιναν αλλιώς από ό,τι τα ξέραμε. Δηλαδή ότι η Αντωνοπούλου πήρε τηλέφωνο από το Σάββατο τον κύριο Τσίπρα, προσπάθησε να δώσει τη δική της εκδοχή, ότι ξαναμιλήσανε, ο κύριος Τσίπρας της είπε να το δούμε τη Δευτέρα, ότι μαζί συμφωνήσανε τι θα γράψει στην ανακοίνωση και ούτε λίγο ούτε πολύ, κυρία Αντωνοπούλου, δεν παραιτήθηκε ποτέ, ενώ εσείς μιλήσατε για μια παραίτηση για λόγους ευθυξίας. Πού είναι η ευθυξία? Και στην επιστολή που είδα. Ακούστε. Τώρα δεν θα μπω εγώ στην διαδικασία να σχολιάζω δημοσιεύματα περί τηλεφωνημάτων, επικοινωνιών κτλ. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω εγώ δεν είναι το εξής. Η κυρία Αντωνοπούλου παραιτήθηκε και ο κύριος Πρωθυπουργός έκανε αποδεκτή την παραίτησή της. Είμαι η παραίτηση του Πρωθυπουργού, είπε, παραίτηση της κυρίας Αντωνοπούλου, η παραίτηση της κυρίας Αντωνοπούλου έγινε... Γιατί σας πήρε 24 ώρα για να αποπέμψετε την κυρία Αντωνοπούλου. Θα τα πούμε όλα. Κοιτάξτε να δείτε. Το γεγονός ότι έπρεπε να δοθούν εξηγήσεις για μία ούτως ή άλλως, σας το είπα και χθες, ατυχή και λανθασμένη επιλογή, είναι απολύτως δεδομένο. Ξέρετε, αυτές οι αποφάσεις δεν παίρνονται εν θερμό. Χρειάζεται κανείς να σκεφτεί, να σταθμίσει και από εκεί και πέρα νομίζω ότι δράσαμε πάρα πολύ γρήγορα, ακριβώς αναδεικνύοντας μία κεφαλαιώδη διαφορά η οποία υπάρχει μεταξύ της σημερινής κυβέρνησης και του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Εγώ, αν μου επιτρέπετε, εδώ, για να ζωηρέψω λίγο τη συζήτησή μας, δεν το βλέπω έτσι. Ένα ζήτημα. Βλέπω ότι εσείς περιμένατε να δείτε πώς θα το απορροφήσει η κοινή γνώμη για να κινηθείτε αναλόγως και η κυρία Αντωνοπούλου προσπάθησε να το αποφύγει. Κοιτάξτε, αυτό βλέπω. Εγώ δεν έχω την ίδια άποψη. Η κυρία Αντωνοπούλου, κατά τη γνώμη μου, αναγνώρισε από την αρχή ότι υπάρχει ζήτημα. Ενημέρωσε τον Πρωθυπουργό, έθεσε στη διάθεσή του την παραίτησή της και από εκεί και πέρα ο Πρωθυπουργός, όχι εν θερμό, ξαναλέω, γιατί αυτές οι αποφάσεις δεν παίρνονται εν θερμό, αφού στάθμισε την κατάσταση, αποφάσισε ότι θα ήταν καλύτερο και για την κυβέρνηση και για την κυρία Αντωνοπούλου να αποχωρήσει από το κυβερνητικό σχήμα. Να ρωτήσω αυτό, κάτι. Σας είπα, νωρίτερα. Έχω απαντήσει δύο φορές. Σας είπα ότι μία αποπομπή. Όχι νωρίτερα, μία σε αυτό το τρίμηνο. Δεν γνωρίζατε ότι παίρνει το συγκεκριμένο επίδομα εκεί? Κάποιοι το ήξεραν μέσα στην κυβέρνηση, δεν το μετέφεραν προφανώς. Εγώ δεν το ήξερα. Έχετε μία λίστα την οποία την ψάξατε κιόλας και είδατε ότι από ό,τι είπατε ότι δεν υπάρχει άλλος που παίρνει το συγκεκριμένο. Σας είπα λοιπόν ότι η συγκεκριμένη διάταξη, την οποία όπως δηλώσαμε ήδη από χθες, θα καταργήσουμε. Εσείς τη φέρατε πάντως. Ναι, κύριε Τζανακόπουλε, ψηφίστηκε 14 Αυγούστου του 2015. Ατυχώς ψηφίστηκε. Δηλαδή, κάνετε μια αυτοκριτική και λέτε ότι κακώς φέραμε αυτή τη διάταξη. Γιατί τώρα το βλέπετε, ενώ τότε λέγατε ότι ήταν αναγκαίο? Δεν έλεγε κανένας ότι είναι αναγκαίο. Δεν το έχετε πει και να λέτε. Ξέρετε ότι πρόκειτο. Ξέρετε ότι πρόκειται για στιγμές πάρα πολύ δύσκολες. Εγώ, για παράδειγμα, δεν γνώριζα ότι υφίσταται η συγκεκριμένη διάταξη και είμαι εξωκοινοβουλευτικός υπουργός. Όχι ότι αν γνώριζα θα άλλαζε κάτι. Ωστόσο, σας ξαναλέω ότι η βούληση της κυβέρνησης είναι να καταργήσει τη συγκεκριμένη διάταξη, η οποία και ατυχώς ήρθε στη Βουλή και ατυχώς ψηφίστηκε και ατυχώς εφαρμόστηκε. Ποιος έχει την ευθύνη που ήρθε, θέλω να πω, είναι απόφαση. Προφανώς, ποιος την κυβέρνηση. Άλλοι υπουργοί υπάρχουν, κύριε Τζανακόπουλε, που κάνανε χρήση? Δεν είναι σε γνώση μου κάτι τέτοιο. Δεν είναι συγγνώμη μου κάτι τέτοιο. Ψάξατε και δεν είναι. Από όσο μπορώ να γνωρίζω, δεν υπάρχει κάποιο. Γιατί λέγανε για τον κύριο Μάρτα, νομίζω ότι ήταν στην πρώτη περίοδο. Δεν το ξέρετε. Ναι, εντάξει, εδώ υπήρξε και το άλλο επιπλέον επιβαρυντικό στην ανακοίνωση της κυρίας Αντωνοπούλου. Η κυρία Αντωνοπούλου είπε ότι σταμάτησε να το παίρνει τον Αύγουστο και ότι μάλιστα δεν ανανέωσε και την αίτηση. Και μετά βγήκε ένα χαρτί ότι το πήρε για άλλους τρεις μήνες. Δηλαδή, θέλω να πω ότι. Εντάξει, σας ξαναλέω τώρα, δεν πρόκειται να σχολιάσω εγώ κάτι περισσότερο. Νομίζω ότι έχουμε κάνει αυτό το οποίο οφείλαμε να κάνουμε ως κυβέρνηση. Δεν πρόκειται μέσα σε δύσκολες στιγμές τις οποίες περνάει ο ελληνικός λαός να αποδεχθεί ο Πρωθυπουργός ούτε και κανένας άλλος στην κυβέρνηση συμπεριφορές οι οποίες έχουν και την υπόνοια έστω ότι οι υπουργοί αυτής της κυβέρνησης απολάβουν προνόμια περισσότερα από τους υπόλοιπους πολίτες. Ζητήσατε την παραίτηση και του κυρίου Παπαδημητρίου ή ήρθε ο κύριος Παπαδημητρίου μόνος? Ο κύριος Παπαδημητρίου για λόγους ευθυξίας και προφανώς για λόγους που έχουν να κάνουν με το συγκεκριμένο ζήτημα, ζήτησε και ο ίδιος να απομακρυνθεί από την κυβέρνηση και η παραίτησή του, από όσο ξέρω, θα κύριε Τζανακόπουλο, υπάρχουν αναλυτές που λένε ότι εκεί στην ΑΟΣ, με την αναβάθμιση πια της από προκλητικότητα πήγε σε επιθετικότητα η Τουρκία, ότι δεν αποκλείουν κάποιο θερμό επεισόδιο. Και θέλω να ρωτήσω τι κάνουμε εμείς και αν είμαστε έτοιμοι και πώς θα απαντήσουμε. Κοιτάξτε, σε όλες αυτές τις περιπτώσεις πάντοτε υπάρχουν εκείνοι οι οποίοι παίζουν το ρόλο του Μάντι. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω
ούτε να προβλέψω, ούτε να προεξοφλήσω τίποτα τέτοιο. Προφανώς υπάρχει προβληματισμός, προφανώς υπάρχει ανησυχία, προφανώς υπάρχει από τη μεριά της ελληνικής κυβέρνησης διαρκής εγρήγορση και στενή παρακολούθηση των κινήσεων της Τουρκίας. Πρέπει να καταλάβουμε όμως ότι αυτή τη στιγμή η Τουρκία βρίσκεται σε μια κατάσταση η οποία επικαθορίζεται από την κρίση που υπάρχει στα σύνορά της με το Ιράκ και τη Συρία. Σχετίζεται άμεσα η όλη ένταση στην περιοχή και με το κουρδικό ζήτημα. Αυτή τη στιγμή η γνώμη μου είναι ότι η Τουρκία προσπαθεί να ανοίξει όσο το δυνατόν περισσότερα μέτωπα, διότι αυτό θεωρεί ότι της δίνει διαπραγματευτική δύναμη στην προσπάθειά της να αποφύγει δυσάρεστες για εκείνη εξελίξεις σε ό,τι αφορά το κουρδικό ζήτημα. Και επομένως νομίζω ότι όλο το σχέδιο το οποίο αυτή τη στιγμή υλοποιεί σχετίζεται με το συγκεκριμένο θέμα. Λέμε εσωτερική κατανάλωση. Αλλά και στα ίμια είδαμε... Εγώ δεν είπα πουθενά εσωτερική κατανάλωση. Σε όσα είπα προηγουμένως, δεν είπα τίποτα για εσωτερική κατανάλωση. Μίλησα για ένα, γεωστρατηγικό, γεωπολιτικό παιχνίδι, αν θέλετε, καταχρηστικά παιχνίδι, διότι δεν είναι παιχνίδι να παίζεις με ανθρώπινες ζωές ή να παίζεις με κυριαρχικά δικαιώματα άλλων χωρών. Ξέρετε ποιο είναι το ωστόσο, πρόβλημα. Εκτιμώ ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια συντονισμένη απάντηση τόσο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία εκεί για πρώτη φορά παίρνει τόσο καθαρό, τόσο αυτό καθαρή θέση σε σχέση... Είναι ότι ο Ερντογάν με έναν τρόπο έχει, πώς να το πω, αποδεσμευτεί πια από το όραμα της εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, δεν ήθελα να το πω έτσι. Από το όραμα της εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι διεκδικεί για τη χώρα του έναν άλλο ρόλο. Οπότε εκεί φοβάμαι από αυτά που ακούω κάθε μέρα από ειδικούς με τους οποίους μιλάμε κι εμείς, ότι είμαστε λίγο μόνοι μας. Δηλαδή δεν ξέρω αν η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να δώσει απάντηση σε κάποιον ο οποίος δεν ενδιαφέρεται πια για όλα αυτά. Μισό λεπτό, κυρία Τζίμα. Κανείς δεν αμφισβητεί ότι η Τουρκία είναι μία από τις μεγαλύτερες στρατιωτικές δυνάμεις του κόσμου. Κανείς δεν αμφισβητεί ότι είναι μία τεράστια περιφερειακή δύναμη. Από εκεί και πέρα, καμία περιφερειακή δύναμη δεν μπορεί να αγνοεί επίσης τεράστιες πολιτικές, οικονομικές και στρατιωτικές δυνάμεις όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση κτλ. Αυτή τη στιγμή σας είπα ότι το μεγάλο μέλημα του κυρίου Ερντογάν είναι να επιλύσει τα ζητήματα που σχετίζονται με το κουρδικό. Ωστόσο, μην έχετε καμία αμφιβολία ότι μία συντονισμένη τοποθέτηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με το συγκεκριμένο ζήτημα δεν απασχολεί τον κύριο Ερντογάν. Αν πράγματι είχαν έτσι τα πράγματα, δεν θα πήγαινε ο κύριος Γκιλντιρίμ να συναντήσει την κυρία Μέρκελ πριν από λίγες εβδομάδες. Άρα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελεί σε μεγάλο βαθμό και μια ασπίδα προστασίας και για την ελληνική κυβέρνηση αλλά και για τα κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας. Και όπως είδατε, την προηγούμενη Παρασκευή, ακριβώς επειδή θέσαμε το ζήτημα στο υψηλότερο δυνατό επίπεδο, είχαμε την πιο καθαρή τοποθέτηση που έχει γίνει ποτέ από τη μεριά της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με την ελληνοτουρκική και αυτή διένεξη η οποία 32 υπάρχει. 32 παραβιάσεις και τον κύριο Ακιτζή σήμερα το πρωί να λέει ότι η ένταση θα εξακολουθήσει να υπάρχει αν δεν γίνει δεκτό το δικαίωμα και των δύο κοινοτήτων σε αυτόν τον πλούτο. Και τι έχουν κάνει, έχουν de facto γκριζάρει στην πραγματικότητα ένα κομμάτι της Κυπριακής ΑΟΣ. Άρα εκεί έχουμε υποστεί μια ήττα, κύριε Τζανακόπουλε. Θα σας πω το εξής. Η κατάσταση που αυτή τη στιγμή επικρατεί στην Κυπριακή ΑΟΣ σχετίζεται και με το κυπριακό πρόβλημα, σχετίζεται και με την αποφασιστικότητα με την οποία θα είχαν τη διάθεση να τοποθετηθεί, θα είχε τη διάθεση να εμπλακεί μία άλλη δύναμη, η Ιταλία, στο συγκεκριμένο ζήτημα. Εν πάση περιπτώσει, η Ιταλία δεν φεύγει. Είπε, τα είπαν ότι θα πάει μέχρι το Μαρόκο και θα ξανάρθει όταν λύσουμε το θέμα. Λέει. Σας ξαναλέω λοιπόν ότι οι λόγοι της αποχώρησης προφανώς έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι η Ιταλία πιθανόν να μην θέλει και σε προεκλογική περίοδο να εμπλακεί σε μια τέτοια, σε μια τέτοια κλιμάκωση. Όμως, σας ξαναλέω ότι από τη δική μας μεριά, επειδή βλέπω ότι με πιέζεται εξαιρετικά στο συγκεκριμένο ζήτημα, αυτό το οποίο... Βεβαίως τον απασχολεί, όμως, μισό λεπτό. Υπάρχουν, κυρία Τζίμα, για την Ελλάδα, για την Κύπρο, για την Ευρώπη, αυτή τη στιγμή άλλες επιλογές εκτός από την πολιτική πίεση και τη διπλωματική οδό. Αν κάποιος έχει μια διαφορετική άποψη, οφείλει να την καταθέσει ευθέως και δημοσίως στο τραπέζι. Γιατί χθες άκουσα και τον εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας να μιλάει και να λέει ότι για την τουρκική προκλητικότητα αυτή. Μετά την επίσκεψη του Ερντογάν δεν έχουν πάει καλά τα πράγματα. Για την τουρκική προκλητικότητα. Μισό λεπτό. Μετά, κυρία Τζίμα, μετά την επίσκεψη Ερντογάν, σας θυμίζω ότι έχει προκύψει και μία επέμβαση των τουρκικών στρατιωτικών δυνάμεων στο Αφρίν. Δεν ξέρω αν το ξεχνάμε αυτό. Αυτό σχετίζεται
κατά καθιονδήποτε τρόπο με την επίσκεψη του κυρίου Ερντογάν στην Αθήνα. Δηλαδή, εδώ έχουμε την τάση, εδώ έχουμε την τάση να ερμηνεύουμε τα πάντα. Τίποτα, υπάρχει ένας ανεξέλεκτος Ερντογάν. Επιτρέψτε μου λίγο, έχουμε την τάση να ερμηνεύουμε τα πάντα στη βάση της εσωτερικής πολιτικής κουζίνας. Δηλαδή, επειδή η Νέα Δημοκρατία θέλει να αποδείξει στον δημόσιο λόγο της ότι δεν έπρεπε να γίνει ή ότι δεν ήταν καλά προετοιμασμένη η επίσκεψη Ερντογάν στην Ελλάδα, προσπαθεί αυτή τη στιγμή να ερμηνεύσει, να ερμηνεύσει όλη τη συμπεριφορά του Ερντογάν με βάση την επίσκεψή του στην Ελλάδα. Πρόκειται για γελίο επιχείρημα. Θέλουμε ένα σχόλιο σας. Που δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Επιτρέψτε μου να τελειώσω την πρότασή μου. Θα σας πω λοιπόν ότι οι επισκέψεις και οι συναντήσεις μεταξύ κυβερνήσεων, μεταξύ πρωθυπουργών, προέδρων κτλ. Δεν γίνονται μόνο όταν τα πράγματα είναι καλά για να ανταλλάσσουν οι κυβερνήσεις φιλοφρονήσεις. Πρέπει να παίρνουμε πρωτοβουλίες, ιδίως στις περιπτώσεις όπου τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται δύσκολα. Λοιπόν, αυτό θες... ακριβώς επιχείρησε να κάνει η ελληνική κυβέρνηση. Κύριε Τζανακόπουλε, χθες ο κύριος Ζάεφ μας είπε δύο όχι. Όχι στην αλλαγή συντάγματος. Όχι σε όλα μας είπε. Ναι, λέω στα πιο στάντια. Και όχι στην ενιαία. Στο ενιαίο όνομα το οποίο δεν θα μεταφράζεται. Είναι κόκκινη γραμμή μας η αλλαγή συντάγματος των Σκοπίων. Ας αφήσουμε τις κόκκινες γραμμές. Εδώ υπάρχει μια συγκεκριμένη διαπραγματευτική τοποθέτηση από την ελληνική πλευρά. Εμείς έχουμε πει ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να υπάρξει λύση. Από εκεί και πέρα, αν οι γείτονές μας έχουν τη διάθεση και τη βούληση να προχωρήσουμε έτσι ώστε να εξειδικεύσουμε ακριβώς μια αμοιβαία αποδεκτή λύση, εμείς είμαστε ανοιχτοί και το έχουμε αποδείξει. Αλλιώς. Από εκεί και πέρα δεν θα υπάρξει λύση. Άρα, μπορεί και να μην πάει ο κύριος Κοτζιάς μες τη βδομάδα στη Σκόπια. Αυτό θα είναι απόφαση του κύριου Κοτζιά και του Υπουργείου Εξωτερικών ανάλογα με την πορεία των διαπραγματεύσεων. Μέχρι τώρα, αυτά που βλέπουμε μέχρι τώρα. Σας λέω, αυτό τώρα είναι μια απόφαση που θα πάρει ο κύριος Κοτζιάς. Ήταν καθαρός ο κύριος Τζανακόπουλος. Άμα θέλουν και άμα δεν θέλουν από ένα σημείο και πέρα και πάλι φίλοι. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, για πάμε λίγο τι γίνεται τώρα και στο Χρήστο Σαμαρά. Είχαμε έκρηξη σε κατάστημα.